και ένα επάγγελμα. Αυτή την εικόνα νομίζω δεν την έχει ξαναδείξει η τηλεόραση. Δεν την έχει ξαναδείξει. Μιλάμε για τους μετακινούμενους κτηνοτρόφους που ξεκινάνε από Σαμαρίνα και καταβαίνουν στα Παιδινά το χειμώνα, έτσι, για να ξεχειμωνιάσουν τα κοπάδια τους. Μιλάμε για χιλιάδες ζώα που τα μεταφέρουν με τα πόδια, όπως τους παλιούς καιρούς, όπως Πόσο είναι αυτό το ταξίδι, πόσο διαρκεί αυτό το ταξίδι? Λοιπόν, θα μας τα πούνε όλα αυτά ο κύριος Γραβάνης, ο οποίος είναι ο κτηνοτρόφος, αλλά και ο κύριος Μάρκο, ο οποίος είναι τοπικός δημοσιογράφος, εκεί σε τοπικό μέσο, θα μας πει σε ποιο. Καλημέρα και στους δύο, κύριοι. Καλημέρα από τα Γρεβενά. Να ξεκινήσουμε εδώ από τη Δεσκάτη Γρεβενών, μετακινούμενη κτηνοτροφία, μια παράδοση 1000 ετών που συνεχίζει ο κτηνοτρόφος Γραβάνης από τη Σαμαρίνα, όπου μεταφέρει τα κοπάδια του στα Χυμαδιά. Αξίζει εδώ να σημειώσουμε ότι η μετακίνηση κοπαδιών με τα πόδια έχει ενταχθεί στην άειλη πολιτιστική κληρονομιά της UNESCO. Βλέπουμε εδώ τον κύριο Γραβάνη με το κοπάδι του. Φυσικά, τον αδερφό του, φυσικά υπάρχει και διάδοχη κατάσταση. Αυτή εδώ τώρα ουσιαστικά είναι, κύριε Γραβάνη, είναι η παράδοσή μας. Έτσι. Εσείς στηρείτε την παράδοση. Την παράδοση της Ελλάδας. Την παράδοση. Κατεβάζουμε τα πρόβατα από τα βουνά με τα πόδια κάτω. Παραδοσιακά. Εξηγήστε μας το ταξίδι. Πόσες ημέρες είναι για να ξεκινήσει από τη Σαμαρίνα με 1000 πρόβατα να φτάσει κάτω? Είναι περίπου 20 μέρες. 20 μέρες. 20 μέρες. 20 μέρες, ναι. Και πού κοιμόσαστε το βράδυ, πώς μπορείτε 20 μέρες να μετακινήσετε? Σιγά σιγά προχωράμε και σταματάμε. Ξέρουμε τα ζώα που θα σταματήσουν το βράδυ. Κάνουμε κάποια σκηνή και σταματάμε το βράδυ και κοιμόμαστε. Εσείς αυτή την τέχνη τη φέρνετε από τους προγόνους σας? Δεν άκουσα. Αυτή την τέχνη τη φέρνετε πίσω από τους προγόνους σας? Ήταν και οι γονείς σας και οι παππούδες σας? Ναι, το κάνουμε. Αυτό είναι ένας τρόπος ζωής αυτό. Το κάνανε οι παππούδες μας, οι πατεράδες μας και τώρα το συνεχίζουμε εμείς. Πρέπει να το αγαπάς αυτό. Είναι πολύ δύσκολο αυτό να το κάνεις, αλλά πρέπει να το αγαπάς. Να σου αρέσει να το κάνεις αυτό το πράγμα. Ναι, εσείς τώρα το λέτε σαν κάτι αυτονόητο, αλλά δεν είναι αυτονόητο τώρα αυτό. Για μας είναι για μας είναι καθημερινότητα. Πώς το λέει, είναι τρόπος ζωής. Το ταξίδι αυτό το κάνετε το χειμώνα, δηλαδή το κάνουμε το φθινόπωρο. Κατεβάζουμε τα πρόβατα από τα βουνά πάνω και τα κατεβάζουμε κάτω στα Χυμαδιά. Μάλιστα. Και μετά χειμωνιάζουμε τα βουνά πάνω, έχει κρύο και τα κατεβάζουμε κάτω στη Λάρισα. Νομό Λάρισας πηγαίνουμε. Και ξανά την άνοιξη το αντίθετο? Την άνοιξη θα πηγαίνουμε πάλι. Την άνοιξη θα πηγαίνουμε με τα πόδια πάλι πάνω, ή με τα πόδια ή με τα φορτηγά. Αναλόγως. Αυτή την παράδοση την ακολουθούν και τα παιδιά σας τώρα, δηλαδή? Τα παιδιά μας τα έχουμε εδώ σήμερα να μας βοηθήσουν. Όταν δεν έχουν σχολείο, έρχονται και μας βοηθάνε. Μπράβο. Κύριε Γραβάνη, να ρωτήσω κάτι. Τους αρέσει και αυτούς και το κάνουν. Έχω διαβάσει και μου έχουν πει παλιοί κτηνοτρόφοι εκεί της περιοχής ότι τα κοπάδια, για να μην χάνετε τα ζώα, τα ξεχωρίζετε ένα χρώμα. Ισχύει αυτό? Όχι ένα χρώμα, ένα σημάδι. Κάθε κτηνοτρόφος έχει το δικό του σημάδι στα αυτιά. Πέρα από τα ενότια που έχουμε στα αυτιά που βάζουμε τώρα, κάθε κτηνοτρόφος έχει και δικό του σημάδι που το χαράζει με το μαχαίρι. Τα έχετε σημαδεμένα τα ζώα για να ξέρετε ότι είναι δικά σας? Ναι, και τα ξεχωρίζουμε και στη ύστερα. Τα ζώα ξέρουν δεν πάνε σε άλλο κοπάδι. Και να φύγουν σε κάποιο άλλο κοπάδι θα γυρίσουν πάλι στο δικό του κοπάδι. Φοβερό, Φοβερή ιστορία. Και αυτή η πορεία είναι μια πορεία που είναι χαραγμένη πορεία, αλλά είναι συγκεκριμένη. Ναι, αυτή είναι η πορεία, είναι χαραγμένη που πήγαινε όλο το κοπάδι εδώ και χρόνια. Λοιπόν, για πείτε μας, κύριε Μάρκου, κι εσείς. Ναι, λοιπόν, να πω κάτι εδώ, ότι πρέπει η πολιτεία να σκύψει πάνω στη μετακινούμενη κτηνοτροφία, να δώσει πιο πολλά κίνητρα για τα νέα τα παιδιά, διότι να πούμε ότι τα κοπάδια χρόνο με το χρόνο μειώνονται, έτσι. Μα πόσοι έχουν μείνει, πόσοι μετακινούμενοι κτηνοτρόφοι έχουν μείνει στη χώρα μας? Λίγοι έχουν μείνει, πολύ λίγοι έχουν μείνει κι εσύ. Οι περισσότεροι με φορτηγά τώρα προφανώς. Πολύ λίγοι, περισσότεροι την κάνουν αυτή μετακίνηση με τα φορτηγά ή δεν ανεβαίνουν καθόλου. Για να το κάνεις αυτό πρέπει να έχεις και προσωπικό. Κοιτάξτε εμείς τώρα τι προσωπικό έχουμε εδώ πέρα για να περάσουμε αυτά τα δύσκολα κονάκια που λέμε εμείς για να κατεβούμε κάτω. Αξίζει τον κόπο το μεροκάματο, βγαίνει έτσι? Εδώ ερχόμαστε για να γλιτώσουμε, για να βγάλουμε κάποιο μεροκάματο. Για να γλιτώσουμε κάποια μεταφορικά. Το κάνετε για να γλιτώσετε τα μεταφορικά, Ναι, για να γλιτώσουμε κάποια μεταφορικά. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Πείτε μας ένα περιστατικό έτσι που έχει συμβεί όλα αυτά τα χρόνια που μετακινείτε τα κοπάδια. Εδώ που περνάμε τώρα έχει πολλούς λύκους. Παλεύουμε τους λύκους. Και αρκούδες. Και αρκούδες, πολλούς λύκους και αρκούδες. Εντάξει, τώρα να σας πω κάτι, και επειδή έχουμε μείνει και εγώ και ο Γιάννης άναυδοι. Και εμείς τα συντηρούμε και αυτά. Κάποια θα αφήσουμε σε αυτά πάλι. Εάν δεν ήμασταν εμείς οι λύκοι, αυτοί οι αρκούδες θα κατέβαιναν στα χωριά.
Εντάξει, απίστευτο τώρα. Απίστευτα πράγματα. Εικόνες που δεν Εσείς πίστευα ότι τώρα, υπάρχουν. να ρωτήσω κάτι, επειδή αύριο έχουμε και εκλογές, εσείς θα προλάβετε να ψηφίσετε? Εννοείται, είμαστε κοντά από το που είμαστε. Α, το έχετε προγραμματίσει ώστε να. Και θα γυρίσουμε. Ναι, έχουμε προγραμματίσει πού θα είμαστε για να είμαστε σε καλό μέρος για να πάμε να ψηφίσουμε και να γυρίσουμε. Και τελικά που θα ξεχειμονιάσετε, αυτό μόνο δεν είπαμε. Το Μακρυχώρι Λάρισσας. Μακρυχώρι Λάρισσας, από Σαμαρίνα, χιλιόμετρα. 300 χιλιόμετρα. 300 χιλιόμετρα. Ναι, να πω και εγώ δύο λόγια. Χαρά στο κουράγιο σας πάντως, αλλά είναι ωραίο αυτό που κάνετε γιατί κρατάτε τις παραδόσεις του τόπου σας. Κρατάμε στο αλλά πρέπει να σου αρέσει, να το αγαπάς. Αν δεν το αγαπάς, αν δεν σου αρέσει, είναι όχι δύσκολο, είναι πολύ σκληρό. Μάλιστα, λοιπόν, ευχαριστούμε τον κύριο Κώστα Μάρκου, είναι δημοσιογράφος του Γρεβενιώτης.gr για να το πούμε. Και τον κύριο Ηλία Γραβάνη, κτηνοτρόφος της περιοχής. Καλή δύναμη και στους δύο. Υπέροχες Φοβερό το εικόνες. ρεπορτάζ σας, Υπέροχες κύριε εικόνες Μάρκου. και Καλή υπέροχοι δύναμη. άνθρωποι. Πολλά μπράβο. Καλημέρα, Πολλά καλημέρα. μπράβο. Υπάρχουν και αυτοί, έτσι. Υπάρχει και αυτή η γωνιά Υπάρχει και της αυτή η Ελλάδας. Ελλάδα που δεν την ξέρουμε. Εγώ πρώτη φορά είδα την εικόνα αυτή. Λοιπόν,